Γεια, Τακιτσάν εδώ. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι ένα μήνυμα για τον Ίσβο. Ηλία, λαμβάνω πολλά μηνύματα. Ο κόσμος με ρωτάει τι είναι αυτά που έχεις ανεβάσει πάνω σου, αν εννοείς σε μένα και τέτοια. Μπορείς να βγεις, ξέρω εγώ, να ξεκαθαρίσεις με τον κόσμο ότι δεν εννοούσες σε μένα. Κάνε ένα βιντεάκι, μια ανακοίνωση, κάτι. Γιατί έχει μπερδευτεί ο κόσμος, οι fans μας. Αυτό. Περιμένω την απάντηση. Peace. Ο Τακιτσάν εδώ πέρα. Λοιπόν, και ο Ίσβο απάντησε, παιδιά. Μπαίνουμε κατευθείαν εδώ στον Ίσβο. Πήγαινε κοντά. Αυτά είναι τα πρώτα που έγραψε για τις κλωτσιές που θέλει να ρίξει. Και εδώ είναι η απάντησή του. Δεν με ενδιαφέρεις αν δεν ξέρεις να φερθείς. Να μιλάς και να πράττεις όταν χρειάζεται. Και έχει βάλει ένα κομμάτι του από κάτω που του έχει κάνει παραγωγή. Λοιπόν, τώρα εγώ αυτό αναγκαστικά πρέπει να το εκλάβω ότι εννοούσε εμένα προφανώς. Οπότε, όχι, ο Ίσβο, ναι, αυτή είναι η απάντηση. Ο Ίσβο σου απάντησε. Μου το γράφει και ο Μπίλι. Δεν σε δω τι λέει. Ο Ίσβο σου απάντησε. Ναι, το ξέρω ότι μου απάντησε, Μπίλι. Αφού το γράφουμε τώρα στο βίντεο. Λοιπόν, ο Ίσβο απάντησε και είπε ότι δεν τον ενδιαφέρω εγώ πια. Λοιπόν, εγώ, εγώ το ξεπουλάω. Και θα το ξεπουλήσω όσο δεν πάει. Όμως, δεν ξεπουλάω ποτέ την οικογένειά μου, δεν ξεπουλάω ποτέ τις φιλίες μου. Σε ευχαριστώ για όλα αυτά τα χρόνια που περάσαμε μαζί. Πιστεύω μόνο κέρδισες. Εντάξει, οκ. Ο κόσμος ξέρει τώρα ποιος είσαι. Πώς πουλάς τις μακροχρόνιες φιλίες σου και τους δασκάλους σου για να πάρεις 500 views, ξέρω εγώ, παραπάνω. Επειδή βρήκες ευκαιρία να μιλήσεις. Τώρα που έκανα εγώ το ξεπούλημά μου με το Sinboy. Έτσι όπως είχες κάνει τότε και με το σλόγγαν. Και κάθε φορά που σου σκάει κάτι τρελό να κάνεις. Εγώ, επειδή σε ξέρω, δεν χρειάζεται ούτε να σε πάρω. Εγώ το ήξερα ότι είναι όλο αυτό για μένα. Όμως ο κόσμος χρειάζεται να ξέρει τι άτομο είσαι. Φίλε μου, ευχαριστώ πολύ για όλα τα χρόνια και πραγματικά λυπάμαι για αυτό που έχεις γίνει. Σου εύχομαι τα καλύτερα, να βρεις πάλι το μυαλό σου, να γυρίσεις και εκεί πέρα που πρέπει να γυρίσεις. Και αυτό είμαι πολύ στεναχωρημένος. Γιατί ξέρεις κάτι, ρε φίλε, εγώ θα την έτρωγα από όλο τον κόσμο. Υποτίθεται εμένα θα με κράζαν όλοι. Αλλά δεν περιμένα να με κράξει ο αδερφός μου. Και εφόσον πια δεν σε νοιάζει η οικογένεια, καλά, το ότι δεν σε νοιάζει η οικογένεια το ξέραμε. Αλλά δεν ξέρω, νόμιζα ότι είχαμε μια άλλη σχέση. Ακόμα και αν ήμασταν τσακωμένοι, υπήρχε μια άλλη σχέση μεταξύ μας. Ηλία, πραγματικά λυπάμαι που το κάνουμε αυτό έτσι στα media, αλλά εφόσον επέλεξες να πεις το υπονοούμενό σου, εγώ το βγάζω έτσι, ρε φίλε. Εγώ με τον κόσμο μου μιλάω κατευθείαν. Και εφόσον εσύ δεν μπορείς να μιλήσεις κατευθείαν, βάλε τα κομματάκια σου, παίζεις παπαριές που λες και είσαι κανένας πολιτικός και θες να κατευθύνεις τον κόσμο. Και στην τελική να σου πω κάτι, ρε φίλε. Εφόσον μιλάς ότι θες να πας να ρίξεις κλωτσιές και τέτοια, για κάτι που κάποιος κάνει, που δεν σε πειράζει στην τελική, δεν σου κάνει κανείς τίποτα, αν θες να ακούς τη μουσική, αυτό σημαίνει ότι εσύ είσαι φασίστας. Που το παίζεις και καλά, ότι είσαι αριστερός ή δεν ξέρεις καλά το παίζεις. Εγώ είμαι τελείως απολυτικ, κάνω μουσική για να διασκεδάσει ο κόσμος. Εσύ αν δεν μπορείς να το χωνέψεις αυτό, φίλε μου, τι να σου κάνω. Πραγματικά λυπάμαι για την κατάσταση σου. Peace. Αυτό και τα λέμε.